Τι συμβαίνει όταν οι σταθερές αξίες συναντούν το καινούριο? Μα και φυσικά γίνεται κάτι το διαφορετικό. Ένα νέο κατάστημα Volhouse, ένα πολυκατάστημα που πραγματικά νομίζω ότι το είχε ανάγκη η ευρύτερη περιοχή, άνοιξε στην Αλεξανδρούπολη και σας περιμένει. Εδώ τα απίστευτα γίνονται αληθινά. Λευκά είδη, διακοσμητικά, οικιακό εξοπλισμό, ηλεκτρικά, προσφορές, οικιακά είδη, είδη καθαρισμού, παιδικά έπιπλα, κρεβατοκάμαρες, ηλεκτρονικά εργαλεία, είδη κήπου, είδη μπάνιου, όλα μα όλα εδώ στο ανανεωμένο, ανακαινισμένο Volhouse, σε νέες εγκαταστάσεις, ιδιόκτητες, οι οποίες και σας περιμένουν καθημερινά. Βρισκόμαστε στο χώρο που υπάρχουν βαλίτσες, βαλιτσάκια, τσαντάκια, πορτοφολάκια. Νομίζω ότι αγαπημένο είδος για κάθε γυναίκα, αλλά και για κάθε νοικοκύρη. Έτσι δεν μπορείς να πας κάπου χωρίς να έχεις τα τσαντάκια σου, να βάζεις τα αξεσουάρ σου κάπου. Ομπρέλες, θα τις χρειαστούμε τις ομπρέλες, τουλάχιστον φέτος. Μιας και ήδη έχουν ξεκινήσει οι βροχές και πάρα πολλά άλλα είδη. Και φυσικά λουλούδια, για να μην ξεχνάμε και την άνοιξη. Βλέπετε και εσείς πάρα πολλά είδη, τουλάχιστον σε ό,τι έχει να κάνει με τα φωτιστικά. Φωτιστικά για εξωτερικό χώρο, επιδαπέδια, φωτιστικά για πάνω, για παιδικό δωμάτιο, για κρεβατοκάμαρα, για σαλόνι, για τραπεζαρία. Πάρα πολλά φωτιστικά και από πάρα πολύ χαμηλές τιμές. Σας είπα ενδεικτικά έτσι κάποιες τιμές, αλλά μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και τα μπαζούρ, έτσι. Τα οποία από ό,τι βλέπω είναι και πολύ φθηνά, διότι ξεκινούν κάτω από 5 ευρώ το καθένα τουλάχιστον. Γι' αυτό σας λέω Volhouse.
Πάρα πολλά έπιπλα, μικροέπιπλα, έπιπλα για το παιδικό δωμάτιο. Παιδικό δωμάτιο, κουζίνες, έπιπλα γραφείου, κρεβατοκάμαρες, από 99 € μάλιστα. Και φυσικά μια πάρα πολύ μεγάλη γκάμα από σαλόνια. Για να μην ξεχνιόμαστε κιόλας. Γιατί τα Wall House τουλάχιστον έχουν παράδοση σε όλα αυτά. Γι' αυτό σας λέμε, ό,τι και αν θέλετε, ό,τι και αν ψάχνετε, Wall House στην Αλεξανδρούπολη. Ένα νέο πολυκατάστημα σας περιμένει.